Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για την ψωρίαση και τη μαριχουάνα. Ίσως αναγνωρίζετε αυτό το φυτό. Τα τελευταία χρόνια ένας αριθμός ειδικών υποστηρίζουν ότι το κάπνισμα μαριχουάνας μπορεί να έχει ευεργετική δράση στη θεραπεία ασθενειών όπως η ψωρίαση. Αποφάσισα να διερευνήσω το θέμα περαιτέρω. Σε κάποιες χώρες η ιατρική χρήση της μαριχουάνας έχει αποποινικοποιηθεί και έτσι άνθρωποι που πάσχουν από ψωρίαση μπορούν να την προμηθευτούν και να την καταναλώσουν. Η μαριχουάνα έχει ηρεμιστική και χαλαρωτική δράση στον οργανισμό. Γι' αυτό το λόγο κάποιοι πιστεύουν ότι μπορεί να μειώνει τις εξάρσεις ψωρίασης που προκαλούνται το στρες. Εντούτοις, η θεραπεία της ψωρίασης με χρήση μαριχουάνας δεν συστήνεται λόγω των παρενεργειών που έχει, όπως από προσανατολισμός, παραισθήσεις, άγχος, κατάθλιψη, απώλεια μνήμης, ακόμα και ανικανότητα και εθισμός. Επιπλέον είναι γνωστό ότι ο καπνός που συνήθως συνδυάζεται με τη μαριχουάνα επιδεινώνει την ψωρίαση. Οπότε, αν θέλετε να αποφύγετε τις εξάρσεις ψωρίασης λόγω του στρες, καλό θα ήταν να βρείτε άλλο τρόπο χαλάρωσης. Εγώ άρχισα μαθήματα γιόγκα και είμαι πολύ ικανοποιημένος με το αποτέλεσμα.